Χάνεσαι στο fade. Ξεκίνα από εδώ. Χτίζω το βάρος περιμετρικά στην καμπυλότητα της κεφαλής με χτένα και ψαλίδι. Πρόσεξε να έχεις πάντα καλό tension στο μαλλί. Χρησιμοποίησε τα πυκνά δόντια της χτένας. Πολύ σημαντικό, πρόσεξε να έχεις πάντα τα δάχτυλά σου κολλημένα στο κεφάλι. Χωρίζω το μαλλί περίπου στη μέση. Ενώνω τα δύο μέρη στο αρχικό μου βάρος. Συνεχίζω διαγώνια προς τα κάτω για να δώσω μήκος στη φράντζα. Στο πάνω μέρος παίρνω οριζόντιες χωρίστρες, όχι πολύ φαρδιές. Αφαιρώ το έξτρα μήκος με μια τεχνική point cut για να δώσω texture στο μαλλί. Η διαδικασία συνεχίζεται σε όλο το πάνω μέρος του κεφαλιού. Στεγνώνω το μαλλί για να συνεχίσω με το σβήσιμο. Με τη σκάλα 3 πάω μέχρι το αρχικό μου baseline. Εδώ πρόσεξε να μην πας πολύ βαθιά, να μην χαλάσει το σχήμα. Στη συνέχεια με τη σκάλα 1,5 με ανοιχτή λαβή πάω λίγο πιο κάτω. Ακολούθως 2 δάχτυλα πιο κάτω δημιουργώ το zero line μου. Προαιρετικά χρησιμοποίησε ένα soft trimmer για να μην δημιουργήσεις έντονες γραμμές. Χωρίς σκάλα και λαβή ανοιχτή πάω ένα δάχτυλο πιο πάνω. Κλείνω σταδιακά τη λαβή μέχρι να σβήσει όλη η γραμμή. Με τη σκάλα 0,5 σε ανοιχτή λαβή αρχίζω να σβήνω την τελική μου γραμμή. Λαβή στη μέση και μετά εντελώς κλειστή μέχρι να σβήσει όλη η γραμμή. Στη συνέχεια χτένα μηχανή για να διαμορφώσω το τελικό σχήμα. Στο τέλος με το ψαλίδι προσπαθώ να κάνω blend όλες τις γραμμές και στη συνέχεια να αφαιρέσω έξτρα όγκο από το μαλλί. Στο τέλος styling powder για να δώσουμε ένα extreme look στο φύλλο μας.